Σας τουρέ την κατάσταση να για την περάνα σας έκανα πολλά παράτε. Εκατομμύρια! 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 Τι είναι η επομένη συντζόρα. Για τα τσιγάρα τπαχές, γιατρέ! Κανένα άλλο χαρακτηριστικό που να σας ανησυχεί. Έναν και δύο, γιατρέ. Πολλά φορά σπάει στην αγορά και με κέρδια όμως μπαλανός. Του τζαΐς και βαρκικρέτε. Μαρία! Παραβού την κοσάρα! Κανείς δεν ανησυχεί αυτό. Μα τη δέκη κράτησα σένα. Μαρία! Παραβού τον αστακό. Μαρία! Παραβού την καλοπούλα. Μαρία! Παραβού τα ψάρε. Είδε. Είδε, γιατρέ, είδε. Και εσείς το έφτατε. Τον αφτάω, γιατρέ. Έφταω πως πέρατα. Γιατί εκεί πέρατα, σας σουρεύει την κατάσταση. Καλό και λένε δάσκητα σοβαρά. Άμα κι άλλο σου λέει το μεσημέρι, όταν έρθετε στο σπίτι και κάθεται στο τραπέζι και λένε «Μωρίο, τυχόντες στα μπριζόλα, μάρεψε στη γαλοπούλα, επίκε στον αστακό». Εγώ παρέγα τον εμάρισα. Κάθεται κάτω, φτάει πως τρώει. Και τα ιστερνά, σαλαφά και σόδα να χωνέται. Γιατί έχει σοβαρό. Πολλά σοβαρό. Πολλά σοβαρό λέω. Πολλά σοβαρό. Κατά τα άλλα είναι καλός, άλαφος, Άμομπρο. ευαίσθητος. Μήπως θέλει ψέματα. Καμία στη ζωή να τύχει ψέμα. Για κλέφ. Ποτέ. Ψέματα κύριε. Και δεν μου λέτε. Δεν ασχολήθηκε ποτέ με το εμπόριο. Δεν πούλησε τίποτε. Πώς, πουλί, πήρε πουλί. Και το πουλί. Τα έπιπλα του σπιτί είναι μου. Έχριξα. Έπλωνα σοβαρό γιατρέ. Πολλά σοβαρόν. Πολλά σοβαρόν λέγω. Και τα αρρωστίες γιατρέ. Τα αρρώστιες. Τη ποιότητα βαρέας μορφής. Αχ γιατρέ, έλεγα τον εγώ. Γιωρίκα τα μία σκίσε. Σώεψε. Αλλά τόση για τόση σώεψε. Τα το πολλά πολλά θα τρως 2-3 χρονόπα φυλακή και τα ιστερνά θα βγαίνεις και θα είσαι αμονάρχοντας. Το λέξε. Το να λέμε γιατρέ, ελά και ψαφάνι και να τρώμε. Για τα δέφα σας γιατρέ, πολλά παρακαλώ. Πού θα ρέψε το Γιωρίκα και ας σε μένει ίντε θέλεις. Καλό. Να πέρασε η δέμα. Παίρνα το να πες και άκρη αυτά από τη δουλειά. Με ξέρατε. Καλά γιατρέ, ευχαριστώ πολύ. Γιατρέ, πολλά παρακαλώ. Πίσω να τον καλά, ίντε δεν τα δίγωσε. Καλά, καλά.